Είμαστε στην Ευρώπη 1.200 επιστήμονες, μεταξύ των οποίων 2 νομπελίστες. Από την Ελλάδα είμαστε 12 επιστήμονες που δεν πιστεύουμε στην κλιματική αλλαγή. Και δεν μας επιτρέπουν να μιλήσουμε, να παρουσιάσουμε στοιχεία ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή. Η κλιματική αλλαγή είναι μια παράνοια εμπεδωμένη στα μυαλά των πολιτικών για να χαλιναγωγήσουν την ανθρωπότητα. Δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή. Θα πρέπει να παρουσιάσουν στοιχεία, αριθμητικά στοιχεία της ύπαρξης της κλιματικής αλλαγής. Είτε αυτά είναι θερμοκρασία, είτε αυτά είναι διοξείδιο του άνθρακος, είτε να δικαιολογήσουν πώς αυξάνει το διοξείδιο του άνθρακος. Τα 4/10 αύξηση της θερμοκρασίας και τα 6 εκατοστά του εκατοστού αύξηση του διοξειδίου του άνθρακος, μιλάμε για 60 ppm, δεν δικαιολογούν κλιματική αλλαγή. Δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή.